Και γεια σας, είμαι ο Κωστάκος27 και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Minecraft βίντεο, όπου σήμερα θα παίξουμε λίγα Skywars. Το ξέρω ότι υποσχέθηκα να παίξουμε minigames, αλλά είχα κάποια προβλήματα με τους servers, δεν μπορούσα να παίξω, δεν μπορούσα να κάνω join στους servers δηλαδή. Και δεν ξέρω γιατί. Οπότε θα παίξουμε λίγα Skywars. Έτσι κι αλλιώς θα ξεκινούσαμε μια σειρά Skywars. Οπότε, λίγο νωρίτερα. Δεν είχε άλλο chest. Η αλήθεια είναι την πρώτη φορά παίζω στο server. Είναι το Vortex. Δεν θυμάμαι μετά το όνομα. Vortex λέγεται. Τέλος πάντων. Οκ, μήπως έχει τίποτα πάνω στο δέντρο. Τίποτα. Κάτι αντιμετωπίζει και κάποια προβλήματα με το ποντίκι μου. Δηλαδή Πώς έπεσε μόνος του. Ναι. Αυτό είναι το μέλλον των Skywars. Όλοι θα πέφτουν μόνοι τους. Ναι. Μην περιμένετε περισσότερα. Επίσης για το lag που σας είπα στο προηγούμενο επεισόδιο, προσπάθησα να το διορθώσω. Δεν ξέρω αν θα έχει διορθωθεί. Αν δεν έχει, συγγνώμη. Κάνω ό,τι μπορώ. Αν μπορείτε να μου πείτε κι εσείς πώς να το διορθώσω, θα το εκτιμήσω πάρα πολύ. Έλα εδώ. Να, αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Αυτό το τυλαγκάρω αυτή τη στιγμή. Αυτό το lag, το ατελείωτο που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Πάμε πάλι. Οκ, λοιπόν. Αυτή τη φορά το έχουμε. Έχω και τα προβλήματα με το ποντίκι μου. Όλα υπέροχα, όλα τέλεια, μια χαρά. Οκ, λοιπόν. Για να δούμε. Έγραψε γκουτλάκα, έγραψε. Οκ, 2 chests. Ωραία, μια χαρά. Αυτό. Τι γίνεται. Δεν μπορούσα να πατήσω ε. Οκ. Εδώ εσύ. Ωραία. Πάω στο νησί αυτού νου. Όχι, μη μου πεις. Αστόχησα. Φυσικά. Νομίζω ότι λάγκαρα. Όπως σας είπα, δεν μπορώ να κουνηθώ. Γιατί? Όχι! Όχι. Οκ, αυτό ήταν πολύ... Δεν κουνιέμαι. Οκ, το Minecraft κουνιέται μόνο του. Σοβαρά σας μιλάω. Δεν κάνω τίποτα. Δεν έκανα τίποτα πριν. Και άρχισε να κουνιέται απλά μόνο του. Οκ. Είναι και αυτό το είδος της lag που σας έλεγα. Είναι και άλλο είδος το ότι λαγκάρει κατά τη διάρκεια του βίντεο. Και δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Άμα γνωρίζετε και όσοι γνωρίζετε, γράψτε στα σχόλια γιατί το κάνει αυτό και μου έχει σπάσει τα νεύρα. Θα το εκτιμήσω πάρα πολύ. Όχι! Άλλον έναν γύρο. Όχι παραπάνω. Το ξέρω, αλλά έχω το rage αυτή τη στιγμή και δεν... Στο ίδιο map. Πάμε. Good luck, παιδιά. Οκ. Πάμε. Με έβαλες άλλο νησί αυτή τη φορά. Ωραία, golden apple. Καθόλου πανοπλία, υπέροχα. Αυτό ακριβώς που χρειαζόμουν. Το άλλο chest, εδώ είσαι. Ξέρω ότι δεν θα έπρεπε να κάθομαι εδώ πάνω. Αλλά τέλος πάντων. Οκ. Πανοπλία τι έχω, αυτό. 1, 2. Πάμε να σκοτώσουμε αυτόν εκεί. Γεια, τι κάνεις, καλά? Υπέροχα κι εγώ. Οκ, είχε καλή πανοπλία από ό,τι είδα. Δεν ξέρω που είσαι ή τι κάνεις, αλλά θα πέσεις. Θες δεν θες. Για να δω. Αυτό δεν έπρεπε να το πετάξω. Νομίζω θα... Να το, chestplate. Αυτό είναι καλύτερο, όχι. Πάμε σε αυτόν.
Δεν μιλάς σοβαρά τώρα, έτσι. Δεν μιλάς σοβαρά τώρα, έτσι. Δηλαδή αυτό είναι απίστευτο που γίνεται. Είναι απίστευτο. Πώς! Δεν αντέχω άλλο. Λοιπόν. Συγγνώμη, πάρα πολύ. Δεν πίστευα να είμαι τόσο νουμπάς. Δηλαδή, συνήθως όταν παίζω στο CubeCraft, παίζω πάρα πολύ καλύτερα. Δηλαδή, αν και είναι η πρώτη φορά που παίζω αυτό το server. Τέλος πάντων, θα δοκιμάσουμε άλλη μια φορά. Ωραία. Diamond Sword. Εδώ εσύ. Τα υπόλοιπα που να είναι, δεν με νοιάζει. Για τώρα. Okay. Νομίζω ότι θα σε αφήσω να πας. Από ό,τι φαίνεται σε αφήνω. Οπότε... μάλιστα. Αποτυχία. Okay. Θα πάω στο νησί του. Δεν κουνάω. Δεν μπορώ. Δεν πατούσα τίποτα. Δεν πατούσα απολύτως τίποτα. Πάμε άλλο ένα game. Ένα τελευταίο game. Αποτυχία. Απέτυχα παταγωδός. Οκ. Λοιπόν, πάμε πάλι. Θα δοκιμάσουμε άλλη μια φορά, εντάξει. Συγγνώμη που δεν μπορώ να κερδίσω, αλλά μερικές φορές το κάνει το PC μου. Χάνω τον έλεγχο του όταν παίζω Minecraft. Χάνω τον έλεγχο. Σοβαρά μου μιλάς τώρα. Δεν μου κάνεις ψέμα. Λοιπόν, θα παίξουμε ένα πραγματικό γύρο τώρα. Τέλος. Πάμε. Όχι, δεν γράφω κουτί. Γι' αυτό. Οκ, έλα εδώ chest. Τουλάχιστον εδώ πέρα δεν μπορεί να με ρίξει κανείς. Τι, δεν έχει άλλο? Έχει. Φοβήθηκα η αλήθεια. Ωραία, μάλιστα. Κράνος. Οκ. Πάμε. Ένα μισό λεπτό. Οκ. Oh. Yeah. Οκ. Oh, αυτό το θέλω. Αυτό το θέλω. Τέλεια. Ναι. Πέθανες. Πέθανες. Με πέτυχε. Πέθανες. Έπεσες. Ελπίζω να απολαύσετε αυτό το βίντεο. Συγγνώμη ξαναλέω, μπορέσει να μου πει πώς να το διορθώσω, θα το κάνω. Θα ψάξω κι εγώ, θα κάνω κάποιες έρευνες και τέτοια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε. Κάντε ένα like, comment και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!